Την ίδια ώρα, κυρίες και κύριοι, σε μια άλλη επένδυση, η γερμανική Fraport, λόγω των σοβαρών ελλείψεων αλλά και της κακής κατάστασης στα 14 περιφερειακά αεροδρόμια που πλέον έχουν περάσει στην κατοχή της, σκοπεύει, όπως αποκάλυψε το Spiegel, να ζητήσει από το ελληνικό δημόσιο αποζημίωση 70 εκατομμυρίων ευρώ. Θα συνδεθούμε λοιπόν με τη Βόνη και την Ειρήνη Αναστασοπούλου, καθώς έχει πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Ειρήνη, μίλησες με τα στελέχη της Fraport για το ζήτημα αυτό. Τι σου είπαν? Κοίταξε, καταρχήν δεν πρόκειται για κατοχή αεροδρομίων. Η Fraport πήρε την διαχείριση για 40 χρόνια, για τα επόμενα 40 χρόνια. Και αυτό το λέω γιατί πολλοί είπαν γιατί δεν πληρώνει Fraport ένφια. Δεν πληρώνει, διότι την κατοχή την έχει το κράτος. Πρώτον, πρόκειται για την ενεργοποίηση μιας ρήτρας, σύμβασης παραχώρησης ανάμεσα στο ελληνικό δημόσιο και τη Fraport, που λέει ότι σε περίπτωση που η κατάσταση των υποδομών αυτών των αεροδρομίων χειροτερεύσει από τη στιγμή που η Fraport καταθέσει την προσφορά της μέχρι την ανάληψη του αεροδρομίου, που έγινε όπως θυμόμαστε τον περασμένο Απρίλιο, τότε η Fraport θα πρέπει να αποζημιωθεί. Τώρα, για το ύψος της αποζημίωσης που λέγεται ότι είναι 70 εκατομμύρια ευρώ, αυτό δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω, θα πρέπει να το δούμε, γιατί μπορεί να είναι και μικρότερο αλλά και μεγαλύτερο. Εκείνο πάντως που προκαλεί εντύπωση, σύμφωνα με τις δικές μου πληροφορίες, είναι ότι το δημόσιο δεν έκανε καμία απολύτως επένδυση για να στηρίξει τις δομές αυτών των αεροδρομίων, πάρα πολύ κεντρικών, αφήνοντας όλες αυτές να γίνουν από τον επενδυτή. Δηλαδή, το να είναι καμένες, Εύα, 12.000 λάμπες, είναι και θέμα ασφάλειας. Το να μην λειτουργούν οι πυροσβεστήρες είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και δεν είναι μόνο αυτά. Από ό,τι εγώ άκουσα και πληροφορήθηκα, τα πράγματα είναι πάρα πολύ χειρότερα. Διότι οι συσκευές ελέγχου, παραδείγματος χάρη, των αποσκευών ήταν στην καλύτερη περίπτωση μη πιστοποιημένες, στη χειρότερη ήταν χαλασμένες. Το ίδιο με τα πυροσβεστικά οχήματα, το ίδιο με τους ημάντες, τους διαδρόμους προσγείωσης και απογείωσης. Δηλαδή, μιλάμε για την ασφάλεια επιβατών και την ασφάλεια των πτήσεων, που είναι πάρα, πάρα πολύ σημαντικό. Και σε αυτά τα 2,5 χρόνια, το δημόσιο δεν έβαλε ούτε ένα ευρώ. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, Ειρήνη Αναστασοπούλου. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, να ακούσουμε τι δήλωσε για το θέμα αυτό σήμερα στον Sky ο Υφυπουργός Ανάπτυξης Τέργιος Πιτσιόρλας. Στα αεροδρόμια και στο λιμάνι και αλλού. Στα τρένα κλπ. Προφανές είναι ότι θα υπάρξουν στη διαδικασία υλοποίησης αυτών των συμβάσεων πολλές στιγμές που θα έχουμε προβλήματα. Προβλέπονται οι διαδικασίες επίλυσης αυτών των προβλημάτων. Κοιτάξτε να δείτε, η Fraport πρέπει να μας δίνει κάθε χρόνο 22 εκατομμύρια ενίκιο. Ωραία. Εάν κάποια στιγμή αρνηθεί να μας τα δώσει, δεν θα τα ζητήσουμε? Θα τα ζητήσουμε. Ναι. Εάν υπάρξει από την πλευρά της Fraport τεκμηριωμένα κάποιο πρόβλημα, δεν θα πρέπει εμείς να είμαστε εντάξει με τη σύμβαση? Θα πρέπει να είμαστε εντάξει με τη σύμβαση. Σωστό.